και σας Σε φωνάξαμε, αλλά δεν άκουσα. Δεν άκουσα. Έλα, πάμε γερά, παιδιά. Και πάνω εδώ, έλα. Είναι 8 και 2 λεπτά. Στρωμενός. Πάμε ψηλά, πάμε. Τι θέλεις να σου πω τώρα? Τι περιμένεις να σου απαντήσω? Δεν βγάζεις λίγο το μπουφάν. Άμα δείτε τον Γιώργο χωρίς μπλούζα. Θα το τη βγάλω. Μπράβο ρε Χάρη, μπράβο! Μπράβο Χάρη! Και τα πατάκια από το αμάξι. Δεν το επιστρέφω ακόμα στον εαυτό μου, δεν κοντεύει να τελειώσει. Όλα ρε κάντε ρε δουλειά σας, μπορείτε να ασχολείστε μαζί μου. Έλα. Βάραμε λάθος. Δεν βρήκε την εκκλησία ο γαμπρός. Πάει. Ή το σκέφτεται να έρθει εδώ, να πάει. Δεν ξανασκέφτεται. Είχε ανεβάσει στο ίντερνετ μια φωτογραφία και γράφει. Πάμε, πιέστε! Αγόρια. Ψηλά! Πάμε! Μπράβο, πες! Έλα ρε! Μπράβο! Πάμε! Νικάσανε. Έχει δώσει offside. Έχεις φέρει κανένα τσαντάκι. Του Χρήστου. Πάμε Κώστα, για γκουλάς πάμε, συνεχίζουμε έτσι. Είναι και λίγοι αγόρια τώρα το καλοκαίρι που θα κάνετε από το τρίχος να θυμηθείτε. Πάμε Κωστάκι, δεν πειράζει. Όταν γεννηθήκατε λέει φαντάζεστε. Μιλάτε στην ευθεία! Στην ευθεία! Καλή ευκαιρία αυτή. Ναι, ωραία αυτό. Έδωσε offside. Μπράβο ρε Φερή! Επανάληψη. Δεν έχει βγει η μπάλα. Πάμε! Πίεσε Παναγιώτη! Έλα πιο ψηλά, δεν φτάνει. Έλα, 3 δευτερόλεπτα. Σε λάθος γήπεδο. Μπάλα απ' έξω! Να κάνει διακοπή, έχει 2 γλάρους μέσα. Τελικά ισχύει αυτό με την γλαρόσωπο που λένε ή... Δεν ξέρω, εσύ θα μας πεις. Πάτε γλάρο. Δεν μπορώ να κάτσω. Δεν μπορώ. Πότε έχω κάτσει για να κάτσω. Παίζεις την πολύ να κάθομαι. Μπράβο ρε Δρου, μπράβο ρε Δρου. Καλά το όλο. Η άλλη ομάδα. Φτιάχτω μαλλί, Σάβα! Πώς το είναι? Το μαλλί, Σάβα. Έχει τσιπιδάκια Σάβα, σας θα φτάσει. Ο αρχηγός σου, Σάβα. Αυτό μου το κάνει. Μπορείς να τους έχουμε στο παιδικό, δηλαδή. Στο παιδικό, δηλαδή. Θα το ξημερώσουμε εδώ. Πάμε! Πάει μπάλα. Πάει μπάλα. Σε λέω πάει μπάλα. Μπάλα. Μία φέραμε. Έχει πορτάκια από εκεί. Μία φέραμε. Για μας είναι. Αλλά ποιος θα πάει. Για μας είναι. Τώρα θα δώσουμε. Είναι καλή μπάλα. Coach, θες δουλειά στα βολέ.
Θες λίγο δουλίτσα στα βολή, δεν τα κάνεις καλά. Ωραία, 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 σίγουρα. Άνοιξε τον. Μπράβο. Μπράβο, ωραία. Πάμε, πάμε. Έχει πιο δικό του. Σίγουρα, σίγουρα, σίγουρα. Δεν πειράζει, έλα Κώστα. Γιαγκούλα. Ο Κωνσταντίνος. Πρώτη. Σίγουρα Δρού, σίγουρα. Δύο γκολ. Ελέγχθηκε, πρώτο ελέγξαμε. Κάναμε τεστ DNA τώρα. Μπράβο, βγήκε. Μπράβο ρε παιδί, μπράβο. Χέρια! Πάμε, Μαρκό, πάμε. Μπράβο ρε Φερή. Μπράβο ρε παιδί. Μπράβο. Θα δει που έχει παρκάρει, που το είπα. Ναι. Να δούμε που είναι το αυτοκίνητος. Ναι. Ο Βαγγέλης που ήταν εκεί την ώρα που σε έπαιρνε. Στο ποτάμι. Α! Πώς νόμιζε την εδώ κοντά. Πριν 5-6 χρόνια έπαιζε ο ήθος στη γυναικεία ομάδα. Έπαιζε, είχε αγώνες. Και πέφτει μια κοπελιά κάτω, τρέχει ο γιατρός. Και δείχνει ο σπρέι και φωνάζει ένας απάνω. Τιλά. Πιάσανε από εκεί την μπάλα ρε. Ξεκίνησε να τρομπάρεις. Είναι δύσκολο αυτό. Μπράβο παιδιά, μπράβο. Είναι βαρύ, είναι μεγάλο αυτό. Και Βραζιλιάνος αυτός. Ρενάτο. Άργιο δύο στην ορμητηρία. Μπράβο. Πάμε, πέ. Μα ρε παιδιά, μια βοήθεια ο άνθρωπος, δηλαδή βοηθήστε. Ελάτε από εδώ ρε και δεν βλέπουμε. Ωραίο, ναι, ωραίο. Τι πήγανε από εκεί πέρα. Τα κέλια δεν τα έχεις, δεν είχε κέλια η ομάδα, να βλέπουμε. Κέλια δεν είχε η ομάδα. Έχουν πάει στον ήλιο γιατί κρυώνουν ρε, γι' αυτό παίζουν από εκεί. Για να μην κρυώνουν. Έλα, πέρασε. Θα γίνει τώρα, θα γίνει. Σίγουρα. Κάντο ρε, σκότωσε τον αρέ. Μπράβο ρε. Εντάξει, καλό. Μπράβο Χάρη, μπράβο Χάρη. Εδώ ψηλά μείνετε, ψηλά. Πάρτε και κάτω. Πάμε εδώ ψηλά. Μπράβο, να την πήραμε. Έλα Σάβα μου. Πρόσεχε Παναγιώτη, πρόσεχε. Μπράβο ρε Κώστα, μπράβο. Μπράβο Δρού. Πρόσεχε Αναστάση. Εντάξει, οκ. Everything okay. Alright. Don't worry, μην τρελαίνεστε. Η αδρεναλίνη μαράει κόκκινα, μην τρελαίνεστε ρε. Πάω κανάβι, τον προβόλησε. Το παιδί και είναι η μαμά εδώ. Σάβα, σ' ακούω παιδί.
Εδώ είσαι. Τι κάνετε, παιδιά, τι σας λέει? Εδώ είσαι, παιδί μου. Μάζε τον λίγο, παιδί μου. Παναγία, Μάζε τον. εγώ έκατσα μακριά, δεν μπορώ. Γιάννη, από εδώ την μπάλα βλέπω. Πάμε, Παναγιώτη! Μπράβο, μπράβο. Φύγε, Κωνσταντίνε, φύγε. Χέρια, μπράβο, ρε Φερή. Μπράβο, μπράβο. Τι πήρε την μπάλα. Και με τα κόκκινα εκείνο. Έλα να το ψήνετε. Πιο καλή μπάλα. Πάμε, πάμε, πάμε. Το κάνεις, το κάνεις. Μπράβο, ρε Ανάστη. Coach, έχεις καμιά άλλη ζακέτα να μας δώσεις γιατί έχουμε ξυλιάσει εδώ πάνω. Ναι, στην Εξάδα είμαστε. Να έρθει και ο Μόρος. Πήγε παππού. Έλα, πάμε, πάμε, πάμε. Με μυαλό. Με μυαλό. Μπράβο. Αυτό είναι. Κάντο, ρε. Έτσι, μπράβο, ήρεμα, γυρίστε την μπάλα. Κάντε. Καλό είναι. Καλό είναι, καλό είναι. Μπράβο, Μάριε. Μπράβο, Μάριος. Με τη Δία 5. Δεν έφερα, την ξέχασα. Δεν έχω τα μάτια. Το πούλμαν είναι. Έλα, πάμε. Πάμε Αναστάση, ήρεμα, Έλα, ανεβείτε λίγο, ανεβείτε λίγο. Πάμε, παιδιά. Έλα, ξανά πάμε, το ίδιο, το ίδιο. Βάσατε, βάσατε. Χάρης, Χάρης. Μπράβο, μπράβο, ανεβαίνουμε σιγά σιγά. Στο τέλος θα πάρουμε κορονίδι. Στο τέλος θα πάμε στα μασοστάσια. Του κυρίου Χρήστο, εκεί. Έλα, πάμε γερά. Μπράβο! Μιλάτε, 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 μιλάτε. Εντάξει, δεν πειράζει. Εντάξει, εντάξει, οκ, ήρεμα. Έλα, τέλος, έλα, τέλος. Ξυβαλιάρα λέει. Ρέφερι, αν είναι δυνατόν. Ρέφερι, 2 και 3 το τραβάνε. Εσύ να το προστατεύεις το παιχνίδι. Είναι πολύ μεγάλο. Ναι, είναι μεγάλο. Σαν όμως τα... Έλα στο παιχνίδι τώρα, έλα. Τέλος, τέλος. Σίγουρα. Μπράβο, μπράβο. Συμφωνώ, ψυχραιμία, ψυχραιμία, παιδιά. Την μπάλα, ρε. Βγάλτε την μπάλα. Ανεβείτε λίγο. Παναγιώτη, τα χέρια, τα χέρια. Εντάξει, πάνω. Πάνω, πίσω τα χέρια. Πάει η οικογένεια. Καλά, πού είναι? Ναι, ούτε τώρα τον έδωσα. Όχι τώρα, δεν δώσεις πολύ. Ψυχραιμία ρε, εντάξει, ψυχραιμία ρε. Πάμε, πάμε, πάμε. Σίγουρα, Κώστα. Εσύ. Έλα, πάμε, έλα. Έλα, πάμε, πες. Πες, Κώστα. Μπράβο, ρε, Κώστα. Πάμε. Πιέζετε, ρε, μη σταματάτε. Γιατί σταματήσαμε? Πάμε. Κάτω, Σάβα, κάτω. Έλα, ρε, Μάριε. Μπράβο. Μπράβο, παιδιά, μπράβο. Πάτε και τα πιο μακριά.
Μπράβο παιδιά, μπράβο! Μου κάνει ψόφο, άντε και κάνει κρύο! Κουνάς. Έλα, πάμε, πάμε! Μπράβο Χάρη, μπράβο! Μπράβο Χάρη! Ανάποδα έπρεπε να είναι ο ήλιος, δεν ανάποδο γαμμούτο. Πώς την πατήσαμε έτσι? Πίσω. Σίγουρα Παναγιώτη! Θα τον αλλάξουμε τον ήλιο. Πάμε από εκεί. Μας λέγανε τουλάχιστον πάμε στις πολυκατοικίες απέναντι. Να είχαμε και θέα. Να είσαι. Ελάτε από εκεί. Από εκεί. Μπράβο Αναστάση! Μπράβο Αναστάση, μπράβο! Πάω να κάτσω από εκεί, δεν μπορώ, κάνει κρύο. Περπατάω λίγο, δεν μπορώ. Έχω παγώσει δηλαδή. Ακόμα, μεγάλη. Έλα, ανεβείτε λίγο στο κέντρο, κλείστε ρε. Έλα, την μπάλα. Πάμε πρώτοι. Μπράβο Κώστα, μπράβο. Μιλάτε. Μπράβο Σάβα, φύγε. Πάμε Σάβα, μπράβο ρε Σάβα. Μπράβο ρε Σάβα, μπράβο. Μπράβο Σάβα, μπράβο. Άννα, για μένα λένε. Ακίτσα, πες πιο μέσα, πας και πει γκολ. Έφυγε, γίνεται φάσο σε ένα. Το 5 να. Θα τον απλώσουμε απέναντι. Γιάννης είναι το 5. Επίπεδο. Δεν λες περισσότερο στο θέατρο. Ούτε στο δελφινάριο να είσαι. Πάμε! Σίγουρα Κώστα, κάτω την μπάλα ρε. Μπράβο ρε Κωστή, μπράβο Κώστα, μπράβο. Έλα. Έλα Ηρακλάρα, έλα. Μπράβο πάνω, μπράβο. Μπράβο. Έλα. Ένας. Μπράβο ρε Μπράβο ρε Γιάννα, ρε Γιάννη. Πρώτος, μπράβο ρε Γιάννη, μπράβο. Μπράβο Αναστάση. Μπράβο ρε Χάρη. Πάμε. Πέσε κάτω Μάρκο, πέσε κάτω. Δεν έπεσε κάτι γι' αυτό. Αυτό δεν το είδες τώρα. Οπότε μην χαλάσει το μαλλί γιατί κουρεύτηκε τώρα. Τι. Το λες, το πήγε καλοφρικαρότσα το πήγε από τώρα. Άμα έπεφτε, εκεί έπεφτε. Δεν φοράει κόκκινα γι' αυτό. Και Ολυμπιακός. Και εδώ τα κόκκινα. Πάμε. Μπράβο ρε Πανώ. Μπράβο ρε Δρου. Έτσι, μπράβο! Χριστουγεννιάτικη είναι. Εγώ το βαράω θα μιλάει αυτός να μην ακούει. Πάμε γερά. Όχι, ακάμε δεν το βάζω. Μπράβο! Μπράβο ρε.
Ήρεμα! Όπως παίζετε, Αναστάση! Κωνσταντίνε! Όπως παίζετε! Έτσι, έτσι, ήρεμα! Επειδή σηκωθεί να σπανικισμούς, Πρόσεχε, πρόσεχε! Ήρεμα! Ήρεμα! Πάμε, μπράβο, μπράβο! Πάμε, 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 πάμε! Θυμάσαι πέρυσι αγώνες. Αλλά εκεί ήταν μια... Πρόσεχε! Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο Γιάννη! Μπράβο ρε Γιάννη! Έλα, μιλάτε λίγο! Όλοι παίκτες, Μην απομακρύνεσαι, θα πει κι άλλο. Ανέβα, ανέβα, Σάβα, ανέβα, ανέβα, ανέβα! Μην τους βάζεις μέσα! Στο κέντρο, πάνω στη γραμμή κάτω! Μπράβο Σάβα, έτσι, μπράβο, τράβα τους έτσι! Έξω, πίσω σου! Βουργουνάκι! Ανεβείτε ρε! Σε πάγωσε. Πάμε, πάμε! Πρώτη! Α, στο δικό μας. Εσύ το χρόνο κράτα. Έχει διαφημίσει το βίντεο. 22. Πέφτει μολτό. Πέφτει μολτό μετά. Όχι ρε, όχι ρε, όχι. Μιλάτε, μιλάτε! Πάμε, πάμε Αναστάση, πάμε! Πάμε την γραμμή! Μπράβο, μπράβο! Πάμε, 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 πάμε! Κάτσε μωρέ, πρόλαβε. Τα χέρια έβγαλε ρε, ρεφερή. Ψιλό ήτανε. Όχι, ήταν με τα χέρια τώρα. Δεν γίνεται. Όχι, θα χαλάσω. Κοίτα εδώ. Τι έκανε Έλα, σίγουρα, σίγουρα. Ναι, μέσα και η μαμά μας έδωσε από το μευτήριο, λέει εντάξει, το 2001 είχε επιστοποιητικό. Μπράβο Χάρη! Φτιάξε το μαλλί, Χάρη, το μαλλί. Μπράβο Χάρη! Πήγε ο Μπάμπης, Πήγες έτσι, μπράβο. Έλα από εδώ γύρω. Τελευταία δεν φοράει γυαλιά και τώρα τι θα βλέπε. Πρόσεχε Αναστάση! Μπορεί να πει να το ρομάτσο. Έλα, πάμε να παίξουμε λίγο άμυνα, έλα. Έλα, για μιλάτε, πάρτε παίχτες. Παίχτες! Πάμε Παναγιώτη, πάμε. Δικιά σου είναι, πάμε πάνω. Πάμε πάνω! Μπράβο, αγόρι μου. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μπράβο, πάνω. Μπράβο, πάνω. Εδώ, εδώ, μείνετε εδώ. Μπράβο, Αναστάση. Αναστάση, παίχτη σου, Αναστάση. Πού πας, Αναστάση μου. Αναστάση, κάνε στάση. Να το άπλωσες στο πέντε στον ήλιο. Πάλι σπρώχνει ρε παιδιά. Πάμε Ζάχα. Το 50-50 έχει αλλάξει το έργο. Το 50-50.
100 εμείς. Έλα, μιλάτε! Έξω! Έξω! Πάμε έξω! Μπράβο ρε, μπράβο ρε! Μπράβο Μάριε! Μπράβο ρε, μπράβο! Μπράβο ρε! Μπράβο Λεβίτε! Έφυγες, Σάβα! Μπράβο ρε Σάβα, μπράβο! Εμείς πρόχνεις ρε. Γιατί σπρώχνεις ρε Σάβα. Δεν χρειάζεται να σπρώξει. Πώς δεν βάλεις Βάλες μέσα. δύο πάλες απ' έξω. Επίπεδο. Έτσι είναι το ποδόσφαιρο. Λίγο αυτό νιώσαμε, λίγο να... Πάμε, πάμε! Πάμε έξω! Έξω! Πάμε! Μπράβο ρε Πάνο, μπράβο ρε Πάνο! Μπράβο! Μπράβο πάνω! Μπράβο Παναγιώτη! Ήρεμα Χάρη! Ήρεμα ρε Χάρη, ήρεμα, μπράβο. Μπράβο ρε Πάνο, μόνος σου! Μπράβο ρε Πάνο! Το έκανε. Μπράβο! Παναγιώτη, θα πάρεις το ποδόσφαιρο. Πόσο είμαστε? Τώρα ήρθε. Κάτσατε κοντά του. Τώρα μάλιστα. Άλλος τα παιδιά 3-0. Ήμασταν μαζί στο πρωινό, Δεν έπιασε κανένα παιδί το λαιμό του και ήταν παγωμένο το νερό που φέραμε. Μπράβο. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο. Μπράβο ρε, Μπράβο ρε Δρούρο. Μπράβο ρε Γιαννάκο. Και αυτό σωστό. Δεν πειράζει. λίγο να κοιτάξει τα χρώματα. Μπράβο ρε. Έξω! Κάτω είναι ο άλλος, κάτω είναι, έξω την μπάλα. Γιατρός! Ένα μαευτήρα. Με το πούλμαν έρχεται. Όχι, με ένα μαευτήρα βρήκαμε, ήρθε. Πήγε στο γάμο. Άγγελε, την μπάλα ρε, άστην είναι στον πάγκο. Άγγελε, την μπάλα στον πάγκο. Τι πάκο, παιδί. Δηλαδή μόλις το πεις, Σκίστηκε αμέσως. Πάμε, μπράβο Σάβα. Κώστα, εδώ μπροστά, έλα, πάμε, ανεβείτε ρε, ανεβείτε λίγο το κέντρο. Μπράβο Κωνσταντίνε, μπράβο Κώστα. Πάμε, πιέζουμε, μας το μαλλί, μας το μαλλί. Δεν έχει μαλλί. Πάμε Παναγιώτη, πάμε. Μπράβο Σάβα! Ωραίος ρε. Βοήθεια, βοήθεια. Μισή ώρα παίζω. 29 και 20 είναι. Έχω στο ημίχρονο να πάμε στο γιατρό. Θέλει άλλα 35 λεπτό, θέλει άλλα 6 λεπτά. 35. Πάλι με το δικό σου χρόνο. Τον είδε στον coach. Ήρθε να σε δει λέει. Έτσι μου είπε. Μπερδεύτηκε. Τι. Ένα νερό. Για νερό ήρθε. Μπράβο. Πάμε, Χάρη. Το ημίχρονο χαλάρωσε. Μπράβο ρε Αναστάση. Μπράβο ρε Αναστάση. Μπράβο ρε. Επίπεδο. Έλα Άγγελε. Άγγελε, έλα εκεί 9.
Τώρα δεν σου είπαν το τσιγκλί. Δεν φοβάμαι το άμα γίνει μόνος. Τι του να άκουσες του τότε να του πάρεις, τελείωσε. Κωνσταντίνε, εσύ τα μπάλα, Κωνσταντίνε! Μπράβο ρε Κώστα, φύγε, πρόσεχε, έρχεται. Γκόλ είναι αυτό. Καλό, και αυτό καλό είναι. Πάμε την μπάλα! Έλα, πάμε στο παιχνίδι μας εμείς. Στο παιχνίδι μας. Πάμε Αναστάση! Σιγά. Κάτσε ρε μας, τόσο δρόμο κάναμε, μην το πάρουμε το κύπελο. Έχουμε και τα βέρνα μετά. Πολυκόμαστε. Από τώρα έχουμε το μικρό. Εσύ από κοντά πάρε το μικρό. Κάνα χοντόκ δεν έχει τίποτα να με εδώ για πρωινό. Άστον ρε μπαμπά, πάει μόνος του. Πάμε λίγο! Μπράβο, ωραίο. Σωστός. Κόκκινη! Εγώ στη θέση σου θα είχα μαζέψει από πίσω, δεν θα πέρα. Έλα, μάζεψέ μας. Με βρίζω από το πρώτο λεπτό. Σε κάνω! Δεν τρέπεσαι. Ποιος έπρεπε? Καλέ, να σε βαστέλει λίγο. Παιδιά είναι. Άντε μπράβο. Δεν μιλάμε. Και κάθεται και λέει κιόλας ότι του μιλάμε. Δηλαδή, εντάξει, Κάτσε τώρα. Νίκο τέλος. Δεν υπάρχει φάουλ ρε παιδιά! Βγάλτε έξω, βγάλτε. Γιατί μου μιλάτε ρε παιδιά, δεν έχει Πρόβλημα έχουν όλοι να μην. Ασχολούμαστε. Δεν έρασε. Ειδικά δεν μίλησαμε καθόλου. Βρίζουν λέει, ποιος τον έπαιζε? Θα μας τρελάνουν. Ποιο το πώς πας? Μόνο το γυαλί μου αρέσει το που φοράς ακόμα. Ξέρεις ποια είναι η φάση? Παρακαλώ Κόβει το να κρύο. έχουν τους... Κόβει το κρύο, καταλάβες. Να έχουν τους προβολείς γιατί δεν έχω φέρει τα άλλα τα γυαλιά και δεν θα βλέπω τώρα. Α, είναι και μοιοπία. Ναι, οπότε θα το φοράω μέσα. Τελείωσε ρε παιδιά. Πάμε. Έλα, κοιτάμε την μπάλα. Πάμε Βαγγέλη, πάμε! Μπράβο Βαγγέλη! Έξω! Πάμε! Μπράβο Αναστάση! Φάουλ, βέβαια. Γιατί είναι Κωνσταντίνε! Κωνσταντίνε! Μη μιλάς στους παίκτες! Ρε, κοιτάτε την μπάλα σας, ρε! Ρε! Τέλος! Πάρτε μπάλα, ρε! Δεν το βλέπει αυτό! Άστο Λεωνίδα! Άστο! Πάμε! Πες Παναγιώτη!
Μπράβο παιδιά, μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μπες. Μπράβο, μπράβο! Έλα Σάβα, έλα ρε. Μπάλα παίκτε. Κλείσε, κλείσε. Αναστάση πίσω σου. 40 λεπτό το κάνει. Είναι 40 λεπτό. 35 θα το παίξει. Είναι στο 36 κιόλας. Έλα να γυρίσουμε λίγο, έλα! Έλα, πάρτε μαργαρίσματα, πάρτε! Πάρτε παίκτες! Γιατί πήρες νερό παγωμένο? Δεν σου δώσει για νερό? Πάει κι άλλο νερό παγωμένο? Μπράβο ρε Βαγγέλη! Μπράβο, offside, offside, offside! Άγγε! Παραδέκα. Θα τον βάλει, θα τον βάλει. Καλά, δεν έπαιξε ο μικρός σήμερα. Άγιο είχαμε. Άρα ξέρω ποιος θα βρίζουμε. Τα χαμηλά θα ανάψουν. Όχι, τώρα εντάξει. Σε 5 δυνατή να διώξουν. Έλα, εντάξει, παραδέκα. Εντάξει, κάτσε τώρα στην Ελλάδα. Γιάννη. Έλα, δώσω και στο κέντρο, δεν κάθεται. Πάμε την μπάλα, κοιτάμε την μπάλα. Έλα, έλα, πάμε, πάμε. Πάμε έξω. Έξω. Μπράβο Παναγιώτη, μπράβο. Έξω. Μπράβο Σαββά. Μπράβο Χρήστο. Μπράβο Χάρη. Σίγουρα, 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 σίγουρα. Να φεύγει, φεύγει, φεύγει. Μπράβο ρε, μπράβο ρε. Μπράβο, πολύ ωραία, μπράβο. Έλα, παίζε. Δεν σταμάτησε. Εντάξει, το θεώρησα από. Πατήστε κέντρο, Λέο. Να βγει, να βγει. Out, out, out. Μπράβο, Μάκες, έτσι να πιέσεις. Πρόσεχε, πρόσεχε Σάβα. Αυτό, πάμε, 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 πάμε. Πήγε Παναγιώτη. Πάμε, πάμε, πάμε. Μπράβο ρε Χάρη, μπράβο. Μπράβο Χάρη. Μαλλί, γυαλί και παντελόνι λί. Ο Μπρουζ Λί είσαι. Πρώτη, πρώτη, πρώτη. Έλα, κυνηγάμε την μπάλα. Μπράβο ρε Μάρκο, μπράβο. Άνοιξε τον Πανόπουλο, παίξε.
Χωρίς φαουλ, χωρίς φαουλ. Πάμε έξω. Έλα λίγο να βοηθήσουμε το κέντρο, ρε. Ανάποδα. Αφού στο δίνει το παιδί σου λέει ότι εγώ την έβγαλα. Δεν θέλει πολύ μυαλό. Μόνο του έφυγε το παιδί. Ούτε αυτό δεν καταλαβαίνει. Αφού έφυγε το παιδί για να την χτυπήσουμε εμείς. Πολύ ωραία, μπράβο. Πάμε έξω. Πολύ ωραία, πάμε έξω. Έλα ανεβείτε, έλα, στάβα. Δεν πειράζει, άστο. Δεν έχει εδώ επικοινωνία. Μπράβο Παναγιώτη. Έλα ρε, βοηθάτε λίγο ρε. Λίγο το κέντρο, το κέντρο. Κοιτάτε την μπάλα. Κάτω την μπάλα! Κάτω την μπάλα βάλα. Γράτα Μάρκο, γράτα. Όταν ξέρεις είναι σε σημείο, πρέπει να βλέπεις. Μπράβο, μπράβο. Ναι. Έλα, σε πάρω μετά. Έχεις ρε, ήρεμα. Πώς έφτασε? Φοράει το πόδι, το δεξί, δεν είπαμε. Το έχει καταλάβει ο Άγγελος και δεν πάει για την μπαλάκι. Έλα, έλεγε. Να μην αφήνετε. Τρεις λάτες ανάβουν, έτσι είναι. Τρεις ανάβουν, έτσι είναι. Ό,τι φως έχουμε. Ανάφτε παιδιά τους αναπτήρες. Να φαίνεται την μπάλα. Χωρίς φάουλ. Μπράβο ρε Αναστάση. Τι κόρνερ. Τα σημαίακια για πλήσιμο είναι. Έχουν βάλει τις κολόνες εκεί, ξέρουν εκεί, γι' αυτό να βγουν. Ανεβείτε λίγο στο κέντρο, ρε. Ανεβείτε λίγο, ρε. Ανεβείτε. Πρώτη, έλα. Μην τους βάζετε μέσα, έλα, πάμε. Έλα, πάμε γερά. Πάμε γερά, έλα, Πανάγο. Άστη για μένα, έλα. Πάμε, πάμε έξω! Έξω! Έφυγες! Μπράβο Κώστα! Εντάξει ρε, το πες. Κάτσε πιο εκεί τώρα. Μην κάτσε κάτσε εδώ, Αντώνη. Τι έγινε? Αντώνη, τι έγινε? Είναι και η Αγγέλου εκεί. Αυτόν πετάσατε και τον ίσχυσε ο Σαββάς. Μαγιά. Όχι αυτό είναι μόνο, και άλλους δύο. Και έκανε επιθετικό φάουλ. Έλα Μάρκο, έλα! Έλα να βοηθήσουμε λίγο, πάμε!
Σίγουρα, σίγουρα. Άγγελε, τέλος, Εδώ σου ρε, τα φάγες όλα. Δεν υπάρχει καινούργιο. Πάει αυτά μου. Έλα. Έλα που δώσω. Άννα. Ένα με αλάτι δεν έχει κερέστα θα σου δώσω. Άγγελε, ρώτα πώς το κάνεις. Θα σου δώσω κερέστα. Ένα θα μην τα κάνω. Μπράβο, μπράβο, μέσα. Έξω ρε. Πάμε Σάβα, Σάβα, σίγουρα. Μπράβο ρε Σάβα, μπράβο. Μπράβο ρε αγόρι μου, μπράβο. Μπες μέσα. Έλα ρε. Έλα ρε πάνω. Κόκα. Ρε Κυριάννη τώρα. Πάμε έξω. Τώρα, πήγαινε. Πάμε. Έλα με τα χέρια. Κάτω Παναγιώτη, κάτω! Κάτω η μπάλα! Βοήθα! Μπράβο πάνω, μπράβο! Μπράβο ρε πάνω! Πάμε, έλα! Μπράβο ρε! Έλα ρε, μιλάτε λίγο ρε! Έλα πάμε και ρε! Εδώ, μην τους βάλετε άλλο μέσα! Πρώτη! Μπράβο, Χάρη. Δημητρή, έχεις νερό. Έλα, κόψα, έλα, να ευχαριστούμε, έλα! Μπράβο! Εξηγήστε λίγο, ρε! Από το μαντιλό. Έτσι το Άγγελε, δεν κοροϊδό. Χέρια! Ούτε αυτό μωρέ! Ούτε αυτό! Κατάλαβα το δίνεις τώρα, τι βλέπεις τώρα, μα τρελάνεις μωρέ! Δεν παίζει με τα χέρια! Η πρώτη βάση είναι δικό μας πάνω, δεν τους πρόβλημα τα χέρια. Δεν παρακαλώ, δεν τους παίζουμε. Σου βγάλει κάρτα. Έλα, προσέχτε! Σε μια ευθεία, προσέχτε! Α, ότι είναι άστο, την μπάλα, Πού είναι ο Άγγελος? Όχι, κάτσε εδώ, έλα εδώ, κάτσε εδώ στον πάπο. Έλα, γιατί βραδιές. Αλλιώς θα είχαμε γίνει πάνω. Εντάξει, Γιώνα. Εντάξει, πάμε τα ίδια. Μα και αύριο. Ένα μποφούρνι. Θα φουζώσει. Ένα μικρό, κοίτα το πιο μικρό ψάρι. Πάρε εσύ ένα φασένα.
Ό,τι έδωσε, πήγαινε τα μάτια μου, πήγαινε. Πόσο είναι? Πιο μπροστά βρε, πιο μπροστά. Παναγιώτη, εδώ γρήγορα, έλα πάμε, πάμε. Πάμε, έλα. Έρχεται Μάριε, βοήθεια, πάμε, πέσα. Μπράβο ρε πάνω, μπράβο. Θέση σου, πάμε. Άστο, καθάρισε και δρού. Στο κέντρο της άμυνας, Παναγιώτη. Τους παίχτες. Μπες μέσα, Αδαμόπουλε, μπες μέσα. Τι τον αφήνεις, Πάρτε με Μάριε. Να βγάλε, να κερδίσω κάτι, Χρήστο. Άστο. Μπράβο Μάριε, μπράβο. Μπράβο ρε Μάριε. Μπράβο ρε Κετσάρα. Πάμε. Διώξε ρε Κενό. Μπράβο. Υπομονή Ανέστη. Πάμε παίχτες. Τόσο έχεις το κοτσελάκι. Λίγο με μυαλό ρε. Πάτε το μυαλό σας να δουλέψει. Έλα, πάμε λίγο. Έλα. Μπράβο Αναστάση. Κλείστε και έτσι. Τριάννα να κλείσει γρήγορα. Έχει φύγει ο Λιχούρκο. Πάσα κόψε. Πάσα. Ναι, το κέντρο. Άπλωσε. Άπλωσε. Μπράβο είναι Στάρα. Πέστε κάτι. Μπράβο ρε Γιάννη. Μπράβο ρε. Μπράβο Μάκη. Ρε, βοηθήστε λίγο το κέντρο, ρε! Μιλάτε λίγο, ρε, κλείστε! Πρώτη! Έλα τώρα, βλέπουμε αυτά τα χέρια, έτσι! Να παίζεις 50-50. Όχι τσίπουρα. Ρε παιδιά, Θα είναι και στο δεύτερο μήχρονο ευτυχώς. Έχει κάτσε τελείως, έχουμε κάτσε τελείως. Σου ρε τρίτη έχουμε κάτσε τελείως. Έχουν κουραστεί Νίκο, πιέζανε. Πιέζανε. Παρά. Θα σου βοηθήσει κάτι, θα σου κάνει καμία αλλαγή. Μία, δύο, 5, 10. Έλα ρε Σάβα. Κουράστηκε ο Σάβα, δεν νομίζει. Ναι, δεν έχει. Τον Ακάση βάζει και τον Ρακόπουλο μέσα. Έλα Μίτσο. Επιμένω. Μπράβο Σάβα, μπράβο ρε Σάβα. Θα τα πάρω, μπράβο, θα τα παίρνω και έτσι. Άστι έξω. Άστι βρε, μην τρέχετε. Άστι έξω, μην τρέχετε. Πάρε ανάσα τώρα, πάρε ανάσα.
Πάμε, πάμε, πάμε. Πάμε. Μπράβο ρε Χάτση! Πάμε Μάρκο, πάμε λίγο Μάρκο! Μπράβο ρε Σωτήρη πάλι! Μπράβο, πάτα πέρα εκεί! Μπράβο Ανεστάρα! Μπράβο ρε Γιώργο! Άστο λίγο να σταματήσει. Άστο λίγο να σταματήσει γιατί... Πάμε ρε λίγο ρε! Δεν δίνει χέρι, να του προβληθείς όσο... Δεν πειράζει, αφού δεν το ψάχνει. Δεν του κάνει παρατήρηση που δεν δίνει χέρι όμως. Τώρα μην ψάχνεις δικά μου. Όχι, γιατί φωνάζει. Γιώργο. Φωνάζει. Και τι ψάχνεις. Του λέει να πάει χέρι και δεν πάει, δεν του κάνει παρατήρηση. Δεν παίζει δική μας. Έλα, έλα πάμε. Γιατί όπως η τρέλα μου. Πάμε στην μπάλα! Μπράβο ρε Μάριε, μπράβο! Έλα πάμε, πάμε ψηλά λίγο. Παναγιώτη στην ευθεία. Πάμε πάνω στην μπάλα, πρώτη στην μπάλα! Ανεβείτε, ανεβείτε. Χέρια δεν έχει τώρα. Τώρα δεν έχει τα χέρια. Πάμε! Αεροπόρος, όσο ξέρει και από Πάμε λίγο πιο δυνατά ρε! Εδώ, μην μπαίνετε μέσα. Ανεβείτε λίγο, κλείστε. Έλα Μάριε, μπράβο. Κώστα! Έχουμε. Μπράβο Κώστα! Πάσαμε γρήγορα τον κόλ γι' αυτό. Πάμε ρε! Έλα, δικιά μας είναι, έλα, πάμε, δικιά μας είναι, έλα. Έλα, ανεβείτε λίγο. Ανεβείτε ρε! Ανεβείτε λίγο! Εσύ ρε! Σαλιδάκι! Έλα ρε εσύ, δεν τρέπεστε. Δεν τρέπεστε ρε. Έλα ρε, είμαστε ρε! Γύρνα! Δεν το βλέπεις τώρα. Δεν το βλέπεις. Δεν το βλέπεις τώρα! Δεν το βλέπεις τι. Δεν το βλέπεις. Τι κάνεις τώρα. Πάρ' την ομάδα να φύγουμε ρε! Τώρα δεν μου κάνει κάτι άλλο, όπως το μαθαίνεις. Πάρ' την ομάδα να φύγουμε! Πάμε, μπράβο Σαββά. Ανεβείτε ρε! Έλα πάμε ρε παιδιά, πάμε. Μπράβο Μάρκο. Έτσι ρε, κάντε το κανονικό ρε! Έλα ρε. Πόλεμο θα το κάνουμε! Μπράβο, πάμε. Έλα μωρέ. Ρεφερή, θα το κάνεις πολεμικό τώρα, κάτσε και θα δεις! Θα μπουνε όλοι μέσα! Μιλάει και ο Μουσάτος! Και το Πασχάλη λέω ρε! Το Μουσάτο! Μπράβο! Πάρ' τον. Ρε παιδιά, δέξτε τους. Μπράβο παιδιά, Δεν πειράζει, έλα, πάμε. Πάμε, έλα!
Έχουμε και το διαιτητή ανάποδα. Πάμε, έλα. Πάμε, θα ισιώσει, τι θα κάνει. Πίσω, στα σίγουρα, πίσω. Το ψήνουμε. Δημήτρη, πήγαινε, περνάει. Μπράβο, μπράβο Αναστάση, μπράβο. Πέναλτι! Κάπου έχουμε παγώσει. Τα στενοφόρα είναι το άλλο. Αξίρι, στο σύγχρονο πότε παίζουν, πόση ώρα παίζουν. Το 100 πήρε, την αστυνομία. Ας ήρθε η αστυνομία, τι έκανε. Ήρθε το περιπολικό. Ανάψε Το 100 πήρε αυτός. Η καρδία με πιάσε τώρα. Τώρα μόλις θα πει τον γκολ να πάρει μετά και το 200. Έφορας, έφορας. Πάμε ρε! Έλα Μάρκο! Μπράβο Παναγιώτη, μπράβο! Μπράβο ρε Πάνο! Ας απαντούμε ρε! Έλα ρε! Πάμε, πάμε! Πάμε! Το έκανε, το έκανε, το έκανε! Πάμε, πάμε! Πάμε, Σάβα! Πάμε, πάμε! Εσύ! Μπράβο Ρενάτο, παίξω, παίξω. Μπράβο ρε Παναγιώτη! Μπράβο ρε! Μπράβο Μάρε! Μπράβο Μάριος! Έλα Μίτσο γερά! Πάμε Μίτσο! Ανέστη! Πες του να μην μιλάει ρε! Πες του να μην μιλάει! Κάτω τον έξω! Είναι φτιαγμένο. Δεν βλέπεις. Πέρασε! Μπράβο ρε! Κάτω! Κάτω μωρέ! Κασίς! Κάνε ένα σούτ εκεί να τελειώνει ρε! Γεια Βαγγέλη! Καλά κάνει, καλά κάνει. Καλά κάνει, μπράβο, καλά κάνει. Πόσο σε 2 φορές. Κάτω, κάτω η μπάλα! Δώσε Σάβα! Δώσε Σάβα! Πλάγια από τα πλάγια! Το πλάι ρε Παναγιώτη μπάλα, μην την πας εκεί μόνοι. Πάλι στο κέντρο. Μπράβο! Πάμε Παναγιώτη, πάμε, πάμε, πάμε. Εσύ ρε Μίτσο! Μπράβο! Πάλι, πάλι! Έλα ρε Παναγιώτη, καλά ρε! Καλά ρε! Πάμε Δημητράκη, έλα, έσκασε! Μπράβο Παναγιώτη! Έλα, έλα, πάμε πρώτη, πρώτη, πρώτη. Μπράβο! Πες απέναντι, μπράβο! Πήγε! Μπράβο! Πάμε Σάβα, μπράβο ρε Σάβα! Πέσε τον Σάβα. Μπράβο ρε Σάβα!
Σάβα, μπράβο! Μπράβο, αγόρι μου! Μπράβο, Σάβα! Μπράβο, Σάβα! 2-3 λεπτά. Γιατρές, αγρήγορα! Να χτίσουμε εδώ λίγο. Πλάγιο είναι η μπάλα. Πλάγιο βγήκε. Το πλάγιο ήταν η μπάλα. Πλάγιο είναι. Έλα πάμε. Άντε! Αφού είναι παιχνίδι. Στο πλάγιο, στο άκρη. Στο κόρνερ βρε ήταν. Πιέστε λίγο, παιδιά, Παναγιώτη από κοντά! Μπράβο ρε καλογύρου μου, μπράβο ρε Φάνο! Εσύ, μπράβο ρε Φάνο! Κουράζει Παναγιώτη, Πάμε να πάρουμε την μπάλα! Κολλητά, πετούσα. Για 3 λεπτά, ή 2 ή 3 λεπτά. Μπράβο, πάμε με τα χέρια μπάτσι! Αλλιώς είναι! Πάμε Παναγιώτη! Πάμε Παναγιώτη, πάμε! Έλα, χάρη! Μάρκος, Μαρκάρης. Σιγά Παναγιώτη, σιγά! Ο Χάρης είναι μόνος στο ρέφερι! Ο Χάρης, γρήγορα! Το χάρι βρε. Μπράβο Σωτήρη! Πάλι! Έλα Κασί! Ανοίξου. Πάμε Παναγιώτη, πάμε! Γκολ να Σήκω πάνω ρε! Έλα, τελείωσε. Δεν παίρνει κανένας τίποτα. Δεν παίρνει κανένας τίποτα. Πάλι που θα βάλει ο μπάλα. Πάλι ξαναπέζει. Μπράβο, παιδιά!
Έλα Νικόλα! Τσίρο, Μάκη, τσίρο. Κάτσα πάνω ρε μην πες. Ετοιμάζεται, παίρνει χώρα. 2, 3, 4, 5 χώρα. Έχω και να Δεν γίνεται βρε! Δεν γίνεται βρε, αυτό που το έχεις ξαναδεί! Αλλαγή στα πέναλτι! Πριν ξεκινήσει αυτό βέβαια πριν ξεκινήσει, αυτό που το ξαναδεί! Γιώργο σηκώ μέσα παιδί μου και πήγαινε! Άμα δεν επιτρέπεται αλλαγή! δεν ξαναγίνει και αλλαγή στα Δεν γίνεται αλλαγή! Ένα παίξτο! Δεν γίνεται αυτό βρε κοιμισμένο! Έλα να κλωστά! Να τελειώσουμε! Παιδαγωγός ωραίος! με πολύ ωραίες οδηγίες βλάσου! Μα τώρα ξαναδεί ποτέ να δεν νιώθεις! Αγγελέ!